Καλησπέρα σε όλους. Προσγειωθήκαμε λίγο απότομα από το πλοίο κατευθείαν εδώ. Δεν το περιμέναμε. Οπότε είμαστε λίγο υπερβολή πλάς, μεταξύ. Εγώ είμαι εκφύ, γιατί με πιέζει η Ναβίδια στο air-condition του πλοίου. Οπότε θα έχετε την ευτυχία να μην σας ταλαιπωρήσω πολύ. Να κάνουμε λοιπόν ένα χαιρετισμό. Να ευχηθώ καλή επιτυχία στις εργασίες αυτού του συνεδρίου και να μεταφέρω το χαιρετισμό όλης της διεύθυνσης και να πω και δύο πράγματα. Αν και είμαι πολύ λίγο καιρό στην διεύθυνση της ψυχικής υγείας, πρέπει να ομολογήσω ότι όση σχέση και να είχα στο παρελθόν, αυτά που βλέπω τώρα πραγματικά με συγκλονίζουν. Είναι όταν τα βλέπεις αυτά τα πράγματα από κοντά, αλλάζεις εντελώς τρόπο σκέψης, αν θέλετε, και φιλοσοφία αντιμετώπισης πάρα πολλών θεμάτων. Παρόλο που όσοι είμαστε στο Υπουργείο, ειδικά τα στελέχη, έχουμε μια άποψη για τα αντικείμενα. Και εκεί έχουμε ασχοληθεί με αυτά λίγο περισσότερο και στο παρελθόν, με τα θέματα των ασθενών ψυχικά ασθενών. Οπότε δεν είμαστε δεν τα βλέπουμε ξαφνικά. Θεωρώ, παρόλο που ακόμα δεν ξέρω πολύ καλά όλα τα κομμάτια της ψυχικής υγείας, το κομμάτι αυτό των κινητών μονάδων το θεωρώ πραγματικά συγκλονιστικό και πάρα πολύ ενδιαφέρον, ίσως από τα πιο ενδιαφέροντα που έχει αυτός ο τομέας. Και πάρα πολύ δύσκολο. Θεωρώ ότι όλοι εσείς που ασχολείστε με αυτό το τομέα, έτσι κι αλλιώς ασχολείστε με το τομέα της ψυχικής υγείας, κάτι να προτελεί προσπάθεια και είναι αξιέπαινος γι' αυτό, αλλά ειδικά όσοι ασχολούνται με τις κινητές μονάδες κάνουν μια δουλειά που δεν μπορεί να την κάνει ο καθένας και έχει σχέση με την στάση ζωής που αντιμετωπίζει. Η διεύθυνση είναι ανοιχτή σε όλους. Όλοι οι συνάδελφοι που είναι στην ψυχική υγεία είναι η πρώτη φορά που είναι σε μια διεύθυνση και όλοι οι συνάδελφοι είναι τόσο πολύ ερωτευμένοι με τη δουλειά τους. Και πραγματικά το λέω την πρώτη φορά μετά από τις 3-4 μήνες που είμαι στη διεύθυνση, είμαι πολύ ευτυχής που δουλεύω μαζί τους. Και επίσης είμαι και πολύ ευτυχής κάθε φορά που γνωρίζω ανθρώπους που εργάζονται στους φορείς που εργάζεστε εσείς. Γιατί τη ζείτε τη δουλειά που κάνετε και την προσπαθείτε να την μεταδώσετε αυτό που έχετε και στους άλλους και το μεταφέρετε και σε εμάς. Είτε είμαι σε αυτή τη διεύθυνση είτε όχι, θα είμαι πάντα στο πλευρό όλων εσάς που εργάζεστε σε αυτό το τομέα. Ευχαριστώ πολύ για όλους εσάς που είστε εδώ και πραγματικά ελπίζω να συνεργαστούμε στη συνέχεια πάρα πολύ καλά. Καλή επιτυχία.